στοιχεία ταυτότητος. Χρονολογία της γέννησής μου, πιθανόν το 903 π.Χ. Εξίσου πιθανόν το 903 μετά Χριστόν. Εσπούδασα ιστορία του παρελθόντος και του μέλλοντος στη σύγχρονη σχολή του αγώνα. Επάγγελμά μου, λόγια και λόγια, τι να έκανα. Ρακοσυλλέκτη με είπαν και το όντι. Σύναξα ένα σωρό φτερά στρουθοκαμήλου από τα καπέλα της υπόγειας κόρης. Κουμπιά από χλένε στρατιωτών, ένα κράνος, δύο φθαρμένα σαντάλια, μάζεψα ακόμη δυο σπιρτόκουτα και την καπνοσακούλα του μεγάλου τυφλού. Στο ληξιαρχείο, τα τελευταία χρόνια, μου έδωσαν την πλέον απίθανη χρονολογία της γέννησής μου. 1909. Βολεύτηκαν αυτήν και μένω. Τέλος, το 3900 κάθισα στους καμνοί μου να καπνίσω ένα τσιγάρο. Τότε κατέφτασαν οι κόλακες. Με προσκυνούσαν, μου περνούσαν στα δάχτυλα λαμπερά δαχτυλίδια. Με Γιαννίδη, δεν ξέραν πως τα είχα φτιάξει εγώ με τα άδεια τους φυσίγγια που είχαν μείνει στους λόφους. Γι' αυτό ακριβώς, για την ωραία τους άγνοια, τους αντάμυψα πλούσια με αληθινά πετράδια και διπλάσιες κολακίες. Πάντως, το μόνο σίγουρο, τόπος της γέννησής μου, η άκρα Μινώα.